Κύριε Γούσια, τι σημαίνει ενδοσκοπική σπονδυλική επέμβαση? Πρόκειται ουσιαστικά για τη λιγότερο επεμβατική χειρουργική τεχνική στη σπονδυλική στήλη. Μέσω μιας οπής λίγων χιλιοστών εισάγουμε έναν καθετήρα, ο οποίος στην άκρη του έχει μια κάμερα υψηλής ευκρίνειας, μια άριστη απεικόνιση του πεδίου. Μέσα από τον αυλό αυτού του καθετήρα εισάγουμε τα εργαλεία μας και μπορούμε να αφαιρέσουμε μια δισκοκύλη. Γενικά με την τεχνική αυτή αποφεύγουμε μεγάλες τομές, ενώ έχουμε άριστη απεικόνιση και πολύ καλά αποτελέσματα. Σε ποιες παθήσεις εφαρμόζεται? Συνηθισμένες παθήσεις είναι δισκοκύλες, σπονδυλικές στενώσεις ή στενώσεις των σπονδυλικών τρυμμάτων. Είναι για όλους τους ασθενείς? Στα πρώτα χρόνια της χρήσης του υπήρχαν αρκετοί περιορισμοί. Πλέον όμως μπορούμε να πούμε ότι εφαρμόζεται σε όλες τις παθήσεις της οσφυϊκής μοίρας της σπονδυλικής στήλης, όπως για παράδειγμα δισκοκύλες, στενώσεις ή στα πλαίσια τοποθέτησης κλωβού σε μια σπονδυλοδεσία. Σε ό,τι αφορά την αυγενική και θωρακική μοίρα, εκεί υπάρχουν ακόμα μερικοί περιορισμοί και εξαρτάται η χρήση του ή όχι από την ποιότητα της βλάβης, αν για παράδειγμα η δισκοκύλη είναι επασβεστοποιημένη ή όχι. Τι πλεονεκτήματα έχει σε σχέση με την ανοιχτή μέθοδο? Έχουμε σίγουρα μικρότερη τομή, μικρότερο χειρουργικό τραύμα, λιγότερη αιμορραγία κατά τη διάρκεια του χειρουργείου και μειωμένο χρόνο χειρουργείου. Έχουμε εξαιρετική απεικόνιση με εξαιρετικά αποτελέσματα. Έχουμε μετεχειρητικά μικρότερη πιθανότητα για μια λίμωξη και μια πολύ καλύτερη ανάρρωση, πολύ πιο γρήγορη ανάρρωση για τον ασθενή, ο οποίος ουσιαστικά δεν χρειάζεται καν να κάτσει στο νοσοκομείο μετά από ένα τέτοιο χειρουργείο. Πώς σχεδιάζεται μια τέτοια επέμβαση για να έχει επιτυχία? Όπως πάντα, χρειαζόμαστε μια προσεκτική διαλογή των ασθενών και μια καλή θεώρηση των προεχειρητικών μαγνητικών. Από εκεί και πέρα, η επιτυχία εξαρτάται κατά πολύ από την εμπειρία του κυρίου χειρουργού και της χειρουργικής ομάδας και από τον εξοπλισμό που διαθέτει η κλινική. Σε ό,τι αφορά την εμπειρία της ομάδας, είμαι περήφανος που η ομάδα μου και η κλινική μου έχει αναδειχθεί σε Ευρωπαϊκό Κέντρο Εκπαίδευσης για ενδοσκοπικά χειρουργία σπονδυλικής στήλης και ο εξοπλισμός είναι κάτι που με κάνει εξίσου περήφανος, γιατί το ιατρικό κέντρο μου προσφέρει έναν διαχειριτικό αξονικό τομογράφο, ένα ρομποτικό σύστημα σπονδυλοδεσίας, μοντέρνα συστήματα πλοήγησης και απεικονιστικής και ηλεκτρομαγνητικής νευροπλοήγησης και σύγχρονα ενδοσκοπικά συστήματα. Τα πολυάριθμα πλεονεκτήματα της ενδοσκοπικής μεθόδου την καθιστούν πλέον ξεκάθαρα το χειρουργείο εκλογής για ασθενείς με ασθένειες όπως δισκοκύλη και σπονδυλική στένωση.